Με ρωτάτε συχνά γιατί έγινα εκπαιδεύτρια βρεφικού μασάζ και γιατί επέλεξα συγκεκριμένα το πρόγραμμα του IIM. Και με αυτό το βιντεάκι θα ήθελα να σας απαντήσω. Είμαι η Έλενα Γκίκα, δημιουργός του Μαζί με Αγάπη. Είδα λοιπόν, ως μαμά αλλά και ως επαγγελματίας, πως ένα απλό άγγιγμα μπορεί να αλλάξει τη μέρα αλλά και τη σχέση με το μωρό μου. Πως μπορεί να ανακουφίσει από κολικούς, να το χαλαρώσει, να το ηρεμήσει, να με ηρεμήσει, αλλά και να μας φέρει πιο κοντά. Είδα επίσης πόσο μεγάλη σημασία έχει η συνένεση από τη βρεφική ηλικία και πόσο σημαντικό είναι να θέσω τα θεμέλια για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Επίσης έμαθα να παρατηρώ το μωρό μου και να είμαι δεκτική και να μαθαίνουμε μαζί. Έτσι λοιπόν αυτό θέλω να μοιραστώ και μαζί σας. Γι' αυτό σας προσκαλώ και σας προκαλώ να δηλώσετε συμμετοχή στο webinar που ετοιμάζω αύριο Τρίτη σχετικά με το βρεφικό μασάζ. Θα συζητήσουμε τι είναι το βρεφικό μασάζ, ποια είναι τα ωφέλη του και πώς μπορείτε και εσείς να το προσφέρετε στο μωρό σας με απλό και τρυφερό τρόπο. Πολλές εκπλήξεις σας περιμένουν στο τέλος του webinar. Δηλώστε τώρα τη συμμετοχή.